μνήμη διευχών των Αγίων Πατέρων ημών και Ιησού Χριστέ ο Θεός, ελέησον και σώσον ημάς. Ο Θεός θα αναπαύσει ζωή σε όλους σας. Διευχών των Αγίων Πατέρων ημών και Ιησού Χριστέ ο Θεός, ελέησον και σώσον ημάς. Αμήν. Των θυμάτων της ηρωικής πηγάδας του Μελιγαλά, σας καλωσορίζουμε στο σημερινό μας μνημόσυνο, τιμώντας τη μνήμη των αδικοχαμένων συμπατριωτών μας που το Σεπτέμβριο του 1944 κλήθηκαν από την ιστορία και από το Θεό να διαδραματίσουν τον πιο υπέροχο ρόλο της ζωής τους. Είναι τιμή και υπερηφάνεια για αυτόν τον τόπο που βρισκόμαστε, που οι γονείς μας, τα αδέρφια μας, οι συγγενείς μας προσέφεραν το αίμα τους και με τη θυσία τους προστάτευσαν το σύμβολο όλου του κόσμου που λέγεται ελευθερία. Μπροστά στην ιερή πηγάδα και στους σταυρούς που την περιστοιχίζουν στεκόμαστε κάθε Σεπτέμβριο ευλαβικά και μέσα μας πάντα υπάρχει ένα μεγάλο γιατί. Γιατί τόσο μίσος, γιατί τόσο αλληλοσπαραγμός. Γιατί ο φίλος το φίλο να σφάζει, αδερφός τον αδερφό. Και αυτό το ερώτημα είναι σκληρό και αμήλικτο, όταν προβάλλεται από τις σκιές των νεκρών μας τη μνήμη των οποίων τιμούμε σήμερα. Θέλουν κάποιοι να συγχωρήσουμε. Ναι, να συγχωρήσουμε. Εμείς δίνουμε το χέρι της συναδέλφωσης. Είμαστε πρόθυμοι να συγχωρήσουμε, όσο βέβαια είναι δυνατόν να συγχωρήσουν τα θύματα, τους θύτες, όσο μπορούν να συγχωρήσουν οι πληγές, τα μαχαίρια. Να λησμονήσουμε? Όχι. Δεν μπορούμε και δεν πρέπει να λησμονήσουμε την πηγάδα του Μελιγαλά. Δεν λησμονούμε τα αδέρφια μας. Οι μάρτυρες αυτής της πηγάδας είναι πηγή ζωής. Είναι πηγή ζωής για όλους μας. Είναι πηγή ζωής για την Ελλάδα, που υπήρξε πάντα θριαμβέστρια στους αγώνες της για την ελευθερία, τη δικαιοσύνη, την ειρήνη, τη δημοκρατία. Αδέρφια μας, είμαστε εδώ και θα είμαστε πάντα δίπλα σας. Αιωνία σας η μνήμη.
Χαιρετισμός από τη Δήμαρχο Μελιγαλά, κυρία Ελένη Αλιφέρη Καραθανάση. Αγαπητοί πατριώτες, Ιερό Χρέος μας φέρνει κάθε χρόνο εδώ για να προσευχηθούμε για τους αδίκως φεγιασθέντες προγόνους μας, για να ενώσουμε τις σκέψεις και τα συναισθήματά μας στην ανάμνηση του ικτρού μαρτυρίου τους, για να ενώσουμε τις δυνάμεις μας και να θωρακίσουμε περισσότερο τη συνείδησή μας σε κάθε προσπάθεια κατασυκοφάντησης των συμπατριωτών μας που θυσιάστηκαν σε αυτόν εδώ το χώρο. Τα αποτρόπαια γεγονότα της πηγάδας πλήγωσαν και σημάδεψαν ανεπανόρθωτα τον τόπο μας. Είναι ασύλληπτο πόσο τραγικά μπορεί να είναι πράγματι τα αποτελέσματα ενός εμφυλίου πολέμου. Η πηγάδα και οι μάρτυρές της δυστυχώς υπάρχουν για να το επιβεβαιώνουν, για να μας θυμίζουν και να μας διδάσκουν εκτός των άλλων ότι οι ιδεολειψίες, ο φανατισμός, ο ολοκληρωτισμός, τα πάθη και η μυσαλλοδοξία αφαιρούν από τον άνθρωπο τα υγιή χριστιανικά συναισθήματα με ολέθριες συνέπειες. Είναι γνωστές αλλά καταδικασμένες οι ανίερες δικαιολογίες για τα ανασουργήματα που διαπράχθηκαν εδώ. Είναι βέβαιο ότι δεν μπορούν να αποδεχθούν την τέλεση του σημερινού θρησκευτικού μνημοσύνου, γιατί απλούστατα μερικοί ούτε οι ίδιοι πλέον μπορούν να αντέξουν τα τραγικά γεγονότα της πηγάδας που τους βαρύνουν και κάνουν απέλπιδες προσπάθειες να τα κατασυκοφαντήσουν και να τα παρουσιάσουν ως γιορτή μίσους, να τα απαξιώσουν και εν τέλει να το διαγράψουν. Όμως η ιστορία μπορεί ενίοτε να παραχαράσετε προσωρινά, αλλά δεν διαγράφεται ποτέ. Και όλοι εμείς που σήμερα αλλά και κάθε χρόνο είμαστε εδώ, με δέος και σεβασμό στεκόμαστε γύρω από τους νεκρούς μας, υποσχόμαστε με υπερηφάνεια ότι τόσο εμείς όσο και τα παιδιά μας και τα παιδιά των παιδιών μας δεν θα ξεχάσουμε ποτέ. Ευαισθητότατε, κυρίες και κύριοι, ο χρέος που έχουμε προς εκείνους που έξαν το αίμα τους στον ιερό τούτο και καταγιασμένο τόπο ή εσφαγιάστηκαν σαν άκακα ερήφια από τις ορδές των κομμουνιστών, επιτάσσει σε όλους εμάς να παρευρεθούμε σήμερα εδώ και έπειτα από τις προστονύψεις των δεήσεις υπέρ αναπαύσεως των ψυχών τους να αποτίσουμε τον οφειλόμενο φόρο τιμής που τους προσήγει. Προσέτη να διαβεβαιώσουμε τους πάντες ότι η θυσία αυτών των ανθρώπων, των συνανθρώπων μας, των συμπατριωτών μας, ως επιτοπλίστων και γενικά όλων εκείνων που γαλουχημένοι με τα νάματα της φιλοπατρίας και των ηθικών αρχών και αξιών της φυλής μας πρόβαδαν τα σύντη τους στους κατακτητές, δεν πήγε χαμένη. Απέναντίας, το αίμα τους που έρευσε ενώ πολεμούσαν τους κατακτητές ηχήθηκε ανετίως από τη μάχαιρα κυρίως των Ελλήνων κομμουνιστών, πότισε το δέντρο της ελευθερίας, το οποίο γιγαντώθηκε και ήδη κάτω από τη σκιά του εμείς οι επιγενόμενοι απολαμβάνουμε τα αγαθά της ελευθερίας αυτής, της δημοκρατίας και της απρόσκοπης δημιουργικής πορείας προς κάθε